Ούτε ίχνος φαγητού να μην τους δώσουμε, να πεθάνουν όλα τα μωρά γιατί θα γίνουν τρομοκράτες. Αυτό μας λένε πολλοί άνθρωποι και όταν στεκόμαστε στο πλευρό των παιδιών, των μωρών, των αθώων που αυτή τη στιγμή πεθαίνουν από την πείνα στη Γάζα, μας λένε τρομοκράτες. Από πότε λοιπόν ένας τρομοκράτης λέει ότι έχουν δικαίωμα στο φαγητό, στην πρόσβαση σε φάρμακα και ιατρική περίθαλψη, άνθρωποι οι οποίοι είναι περίκλειστοι αυτή τη στιγμή, περιβάλλονται από έναν στρατό ο οποίος δεν επιτρέπει καμία βοήθεια μέσα κατά παράβαση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Τα Ηνωμένα Έθνη τα ίδια αναφέρουν ότι πρέπει το Ισραήλ να αφήσει να περάσει ανθρωπιστική βοήθεια μέσα και οι άνθρωποι οι οποίοι βγαίνουν και μιλάνε ανοιχτά για αυτό το ζήτημα χαρακτηρίζονται ως τρομοκράτες. Από πότε η Ελλάδα, η οποία έχει υποστεί μια γενοκτονία ίδια, η οποία έχασε ένα τεράστιο κομμάτι του πληθυσμού της από την πείνα, τα ίδια μας τα παιδιά πεθάνανε από την πείνα όταν ήρθαν οι γερμανικές δυνάμεις και είχαμε κατοχή στην Ελλάδα. Από τότε που οι παππούδες μας είπανε όχι στους Ναζί, τι έγινε, τι άλλαξε μέχρι σήμερα? Γιατί σήμερα ξαφνικά είναι σωστό να αφήσουμε τα μωρά να πεθάνουν για να μην ενοχλήσουμε τους γείτονες? Είναι πολύ καλό σύμμαχο το Ισραήλ. Δεν λέω. Από την άλλη όμως θα κοιμόμαστε ήσυχοι αν τους αφήσουμε να συνεχίσουν μια γενοκτονία και να αφήσουν τα μωρά αυτά να πεθάνουν? Μήπως τελικά οι πραγματικοί τρομοκράτες είναι αυτοί οι οποίοι αφήνουν μωρά να πεθάνουν από την πείνα? Τροφή για σκέψη. Οι άνθρωποι οι οποίοι ανέβηκαν σε αυτές τις βάρκες και δεν με ενδιαφέρει καμία πολιτική πεποίθηση και ιδεολογία. Ούτε δεξιά, ούτε αριστερά, ούτε κέντρο, ούτε πάνω, ούτε κάτω. Ο παππούς μου πολέμησε τους Ναζί. Εχμαλωτίστηκε από τους κομμουνιστές και βασανίστηκε για 7 χρόνια σε στρατόπεδα συγκέντρωσης του Χότζα. Δεν με ενδιαφέρει ούτε δεξιά ούτε η αριστερά. Αυτό που με ενδιαφέρει είναι να τα λέμε όπως είναι. Τα μωρά αυτή τη στιγμή που πεθαίνουν στη Γάζα δεν είναι τρομοκράτες. Τα Ηνωμένα Έθνη, τα οποία ιδρύθηκαν ακριβώς επειδή είδαμε τα έκτροπα του Χίτλερ στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και όλοι μας είπαμε ότι συμφωνούμε ότι δεν θέλουμε να επαναληφθεί κάτι τέτοιο, τα ίδια τα Ηνωμένα Έθνη λένε ότι πεθαίνουν από την πείνα τα μωρά μέσα στη Γάζα. Μήπως είναι και αυτοί τελικά πληρωμένοι από τη Χαμάς? Τελικά πόσοι είναι πληρωμένοι από τη Χαμάς? Γιατί στο τέλος εγώ βλέπω ότι θα μείνει μόνο ένας ο οποίος στέκεται και λέει ότι δεν είναι πληρωμένοι από τη Χαμάς, οι οποίοι είναι το Ισραήλ. Λοιπόν, ας τα λέμε όπως έχουν τα πράγματα. Εμείς τις προάλλες βγάλαμε έναν άνθρωπο εδώ πέρα στη σελίδα μας να μιλήσει, τον Τάκη Πολίτη, ο οποίος ήταν στην φλωτήλα. Αυτή τη στιγμή βρίσκεται κρατούμενος στο Ισραήλ. Ο ίδιος ο Τάκης αυτή τη στιγμή είπε ότι προχωράει σε απεργία πείνας για τον λαό της Παλαιστίνης. Εμείς θα χαρούμε να στηρίξουμε κάθε εγχείρημα, κάθε δράση, κάθε λογικού ανθρώπου, ο οποίος απαιτεί κάτι αυτονόητο. Να τηρηθούν τα ανθρώπινα δικαιώματα. Είμαστε ή δεν είμαστε άνθρωποι? Είμαστε ή δεν είμαστε συνάνθρωποι? Μιλάμε για ένα κράτος το οποίο έχει τεράστια ιστορία και συγγνώμη, δεν μιλάμε για κράτος, μιλάμε για έθνος. Μιλάμε για το ελληνικό έθνος, το οποίο έχει πλούτο ιστορίας πάνω στον ανθρωπισμό. Έχουμε την έννοια του φιλότιμου, έχουμε την έννοια του συνανθρώπου, του ανθρώπου, του ανθρωπισμού, του ελληνισμού. Πότε ξεχάσαμε ότι δεν αφήνουμε μωρά να πεθάνουν? Πότε ξεχάσαμε το δικαίωμα του να υπεριθάλψουμε έναν άνθρωπο ιατρικά? Πότε ξεχάσαμε τον όρκο του Ιπποκράτη? Πότε ξεχάσαμε ότι κάθε τραυματισμένος, κάθε τραυματίας, κάθε άνθρωπος που βρίσκεται σε νοσοκομείο έχει το δικαίωμα σε ιατρική περίθαλψη, έχει το δικαίωμα σε πρόσβαση σε ιατρική περίθαλψη, έχει το δικαίωμα να του φερθούμε ως άνθρωπο? Πείτε μου λοιπόν αν τελικά είμαστε εμείς οι τρομοκράτες ή αυτοί. Σήμερα μου έστειλε μήνυμα ένα οικογενειακό μου μέλος, λέει: Κωνσταντίνε, κατεβάστε το βίντεο, είστε με τη λάθος μεριά. Εγώ θυμάμαι μεγαλώνοντας το ίδιο οικογενειακό μέλος να μου λέει: παιδί μου, δεν είναι σωστό να τους βομβαρδίσουμε. Γιατί μαζί με τους κακούς υπάρχει και ένας καλός. Και από τη στιγμή που υπάρχει έστω και ένας καλός, γίνεσαι το ίδιο με τους κακούς. Ο τρόπος με τον οποίο συμπεριφερόμαστε σε αυτούς τους ανθρώπους καθορίζει το μέλλον της ανθρωπότητας. Αν υπάρχουν τρομοκράτες, πώς θα φερθούμε εμείς στα παιδιά και στους αθώους που βρίσκονται στο ίδιο μέρος? Σαν τρομοκράτες ή θα τους δείξουμε έναν άλλο δρόμο? Πότε αλλάξαμε από την Ελλάδα του Λεωνίδα, την Ελλάδα του Μολόν Λαβέ, την Ελλάδα που είπε όχι στους Ναζί και γίναμε μια Ελλάδα που λέει μην τους ενοχλείς, αυτοί θα καθαρίσουν για μας. Χωρίς αυτούς μπορεί να μπουκάρουν από δίπλα οι γείτονες και μετά ποιος ξέρει τι θα απογίνουμε. Την ημέρα που ένας άνθρωπος κάνει απεργία πείνας, ζητώντας να εξετάσουν το παιδί του για να γίνουν τοξικολογικές εξετάσεις και να μάθει ποια ήταν τα αίτια θανάτου. Έχουν χαθεί 57 άνθρωποι αδίκως στα Τέμπη και έχει γίνει μια συγκάλυψη τεραστίων διαστάσεων από την κυβέρνησή μας. Στην οποία κατηγορούν οι ίδιοι μας οι πολιτικοί τους γονείς των παιδιών ότι βγαίνουν και φωνάζουν για ιδίον όφελος. Να μην ξεχνάμε ότι το δίκαιο δεν έχει μεριά. Δεν είναι θέμα αριστεράς, δεξιάς, πάνω, κάτω. Είναι θέμα ανθρωπιάς. Διαλέξτε μεριά. Είστε με τον κρέοντα ή την Αντιγόνη. Είστε με την ανθρωπότητα ή τη βαρβαρότητα.